Βρισκόμαστε σε ένα διαμέρισμα που σχεδιάστηκε και κατασκευάστηκε από το Normless Architecture Studio το 2017. Το βασικό σχεδιαστικό κόνσεπτ είναι η εφαρμογή των αρχών σχεδιασμού μιας κατοικίας μακριά από το αστικό περιβάλλον, η οποία ενσωματώνει τις απαιτήσεις μιας σύγχρονης εξαμελούς οικογένειας. Η πρόταση σχεδιασμού περιλαμβάνει ευρύχωρους κοινόχρηστους και λειτουργικούς ιδιωτικούς χώρους. Από την είσοδο κιόλας μας υποδέχεται ένα χυτό δάπεδο που ενοποιεί τους κοινόχρηστους χώρους και καλύπτει ακόμα και τις επιφάνειες των χτιστών καθιστικών. Στην είσοδο, ένας ξύλινος όγκος με περσιδωτή επένδυση λειτουργεί ως χώρος αποθήκευσης και καρταρόμπα. Η ανάγκη των ιδιοκτητών για ένα μεγάλο χώρο συνάθρησης οδήγησε στη δημιουργία δύο ανεξάρτητων και συνάμα αλληλοσυμπληρούμενων χώρων καθιστικού. Ο ένας γύρω από το τζάκι, ο άλλος γύρω από τη σκάλα. Ο καναπές δίνει τη δυνατότητα στους δύο χώρους να επικοινωνούν οπτικά, αλλά να μπορούν να λειτουργήσουν και ανεξάρτητα. Τα ξύλινα σκαλοπάτια που μοιάζουν να αιωρούνται οδηγούν στη σοφίτα του σπιτιού. Σε έναν κλειστό χώρο, box in a box, βρίσκεται το γραφείο. Οι σειρώμενες πόρτες προσφέρουν στον χώρο την απαιτούμενη ιδιωτικότητα. Η κουζίνα, με αναφορές σε στοιχεία βιομηχανικού σχεδιασμού, επενδύθηκε σχεδόν εξ ολοκλήρου με φυσικό κονίαμα. Οι γκρι αποχρώσεις στα πορτάκια και τον πάγκο δημιουργούν ένα ήσυχο φόντο και αναδεικνύουν τις ξύλινες και μεταλλικές λεπτομέρειες. Τα δύο παιδικά υπνοδωμάτια σχεδιάστηκαν για τα 4 κορίτσια της οικογένειας. Λόγω περιορισμένου χώρου επεκτείνονται καθ' ύψος, δημιουργώντας εσωτερικά πατάρια. Μια σχεδόν λευκή παλέτα θέτει το φόντο στη γωνιακή κρεβατοκάμαρα. Πίσω από το κρεβάτι, ένα παράθυρο χωρίζει το δωμάτιο από το ιδιωτικό μπάνιο. Η σχεδόν καθολική χρήση του φυσικού κονιάματος σε όλες τις επιφάνειες δημιουργεί μια αίσθηση μονολιθικού σχεδιασμού. Παράλληλα, προσφέρει την ευελιξία μιας σχεδόν γλυπτικής επεξεργασίας του υλικού σε μια ποικιλία εσωτερικών εφαρμογών. Η χρωματική παλέτα σε φυσικούς τόνους δημιουργεί ένα ζεστό περιβάλλον και δίνει έμφαση στις διαφορετικές υφές στους τοίχους και τις οροφές. Τα θερμά υλικά και οι ζεστές γωνίες, σε συνδυασμό με τα μεγάλα ανοίγματα στο γραφικό τοπίο της εξοχής, συνθέτουν ένα αίσθημα ηρεμίας και χαλαρής διάθεσης.